Γεια σας, είμαι ο Eugene και καλώς ήρθατε σε αυτό το βίντεο. This just in. Λοιπόν, λοιπόν, παιδιά, πόσο χαίρομαι που τραβάω βίντεο για εσάς σήμερα. Το ξέρω ότι μπορεί να φαίνεται ότι δεν, γιατί δεν την παλεύω, αλλά χαίρομαι πάρα πολύ που επιστρέφω δυναμικά σε αυτό το κανάλι. Λοιπόν, here's the tea, let's do a little catch up και μετά θα σας εξηγήσω τι κάνουμε σήμερα, αν και θα το έχετε δει και από το τίτλο. Τελείωσα εξεταστική, μου βγήκε ο κόλος. Οκ, χρειάζομαι διακοπές 4 μήνες. Οκ. Και μέσα σε όλα κάτι παπαριές, ιστορίες για αγρίους, κάποια βλάβη, κάτι. Και δεν έχω ίντερνετ εδώ και κάνα διβδόματο τώρα. Έχω μονάχα από τα δεδομένα του κινητού μου που και πάλι δεν πιάνουν σε όλα τα σημεία του σπιτιού και δεν πιάνουν. Οκ. Και μέσα σε όλα αυτά εγώ πρέπει να συνεννοούμε με τον έξω κόσμο, να ξέρω τι κάνει ο έξω κόσμος. Πρέπει να στείλω εργασίες, πρέπει να κάνω εργασίες για τις οποίες περισσότερες χρειάζομαι ίντερνετ. Σκεφτείτε ότι ό,τι βλέπω και γενικότερα τι κάνω, το κάνω με το κινητό μου, που γενικότερα πρώτον αυτό με βάζει σε μια rotting κατάσταση. Rotting! Anyway. Και με δυσκολεύει, να κάτσω να δω π.χ. μια ταινία με το κινητό μου 1-2 φορές γιατί βαριέμαι. Αλλά όταν έχω συνηθίσει την οθονάρα του υπολογιστή μου, ας πούμε, και ξαφνικά όλα πρέπει να τα βλέπω σε ένα πράγμα τόσο. Εντάξει. Δεν είναι όλες τις ταινίες για τη μεγάλη οθόνη, αλλά ρε. Λοιπόν, αφήστε με. I'm falling apart. Guys, that is the truth. I am fucking falling apart. Μου βγήκε ο κόλος. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Μου βγήκε ο κόλος, ρε. Μου βγήκε ο κόλος με την εξεταστική. Και μετά από αυτό, στο κερασάκι της τούρτας, η βλάβη με το ίντερνετ, που υποτίθεται ότι μετά από 2 εβδομάδες που δεν έχω ίντερνετ, υποτίθεται ότι σήμερα θα ερχότανε. Και σήμερα παίρνουμε τηλέφωνο σε μια πολύ όμορφη εταιρεία, την οποία δεν θα ονομάσω, γιατί θα φάω μήνυση πριν τους ρίξω εγώ. Μου λένε ότι τελικά δεν θα έρθει σήμερα το ίντερνετ και δεν έχουμε ιδέα πότε θα έρθει, γιατί είναι με πολύ μεγάλη βλάβη και θα πάρουμε πράγματα από το εξωτερικό και. Και το μεταξύ, επειδή είναι συνδεδεμένο με το τηλέφωνο, δεν έχουμε καν τηλέφωνο. Αφήστε με. Λοιπόν, και γι' αυτό σήμερα η κατάντια είναι ότι τα έχω γραμμένα σε χαρτί, ρε πούστη μου. Γραμμένα σε χαρτί. Γιατί τι κάνουμε σήμερα, wrap-up. Θυμάστε το wrap-up του Οκτωβρίου που είχα βαστεί τον υπολογιστή και τα έβλεπα όλα υπέροχα και. Πάνε αυτά για πάρα πολύ καιρό. Αλλά εγώ δεν σας ξεχνάω, εγώ δεν σας αφήνω. Συνεχίζω και κάνω τα comebacks μου γιατί αγαπώ. Λοιπόν, wrap-up λοιπόν και σήμερα, wrap-up Ιανουαρίου. Η σειρά η οποία ξεκίνησα τον Οκτώβρη δεν θα συνεχιστεί έτσι όπως το πρώτο βίντεο. Γιατί στο wrap-up του Οκτωβρίου σας μίλησα για κυριολεκτικά ότι media αγάπησα που έκανα consume αυτό το μήνα, γιατί ήταν και ο αγαπημένος μου μήνας και το ένα και το άλλο. Ο Ιανουάριος δεν είναι ένας από τους αγαπημένους μου μήνες και αποφάσισα τα wrap-ups μου από εδώ και πέρα να είναι μονάχα οι ταινίες που είδα τον κάθε μήνα. Αλλά τον Ιανουάριο
είδα πολλές ταινίες, από τις οποίες περισσότερες, από ό,τι βλέπω εδώ πέρα και με τα ratings μου, τις ευχαριστήθηκα πάρα πολύ. Έχουμε και κάποια rewatches, οπότε και πάλι ήθελα να σας μιλήσω για αυτό το μήνα, γιατί από την άποψη του να κάνω consume media ήταν πάρα πολύ productive και το ευχαριστήθηκα. Και προσπαθώ να κάνω και το ίδιο και με τον, τι μήνα έχουμε, Φεβρουάριο. Αλλά τώρα θα μιλήσουμε για τον Ιανουάριο και έχω ήδη αργήσει πάρα πολύ καιρό, γιατί στην αρχή σκεφτόμουν βασικά στην αρχή δεν μπορούσα να κάνω αυτό το βίντεο γιατί το έχω σκεφτεί εδώ και καιρό. Πριν τελειώσει κάνω το έχω σκεφτεί από πριν τελειώσει ο Ιανουάριος, γιατί ήξερα ότι ήταν ένας ωραίος μήνας για να μιλήσω για αυτόν. Μετά, εντάξει, δεν είχα χρόνο ούτε καν να κλάσω. Και επίσης σκέφτηκα κιόλας όσο καιρό έχω θέμα με το ίντερνετ να μην αναβάσω YouTube, αλλά like, I'm feeling it now, so we're doing it. Οπότε, θα σας πω όλη τη λίστα με τις ταινίες που είδα τον Ιανουάριο. Από πίσω είναι η εργασία μου για... Ναι, επικοινωνία και μου έρθει. Την έχω στείλει αυτή, εντάξει. Τέλος πάντων. Οκ. Αυτό κάνουμε. Παιδιά, ακούστε με λίγο. Ακούστε με λίγο. Give me some grace. Give me some grace. Θα βγεις κατά αυτό το βίντεο, it's fine. Οκ. Λοιπόν. Οπότε, θα σας μιλήσω για όλες τις ταινίες που είδα. Όπως και για το wrap-up του Οκτωβρίου, για κάποια πράγματα θα μιλήσω πιο πολύ, για κάποια όχι και τόσο. Θα σας πω τα ratings. Γενικότερα, άμα δεν με ακολουθείτε στο Letterboxd για τον οποιοδήποτε λόγο, αυτά τα wrap-ups θα είναι ο σωτήρας σας. Δεν θα κάνω κάθε μήνα. Πρέπει να είναι κάτι το οποίο θα είναι worth mentioning, you know. Οπότε, άμα κάποιο μήνα για κάποιο λόγο δω 2 ταινίες και είναι παπαριές, δεν κάνω wrap-up. Αλλά αυτό το μήνα είδα πολλές ταινίες. Και οι περισσότερες ήταν καλές, οπότε θα μιλήσουμε για αυτές. Ξέχασα να καταγράψω το πότε τις είδα, but it's fine, όλα τα υπόλοιπα τα έχουμε, οπότε let's start. Λοιπόν, η πρώτη ταινία που είδα τον Ιανουάριο ήταν ένα rewatch και αυτό ήταν το Zero Day, στο οποίο εννοείται πως έβαλα 5 στα 5, αγαπώ Zero Day, έχω αφίσα εδώ, Zero Day. Okay. Δεν νομίζω ότι μπορώ να κάνω zoom όταν είναι από τη μεριά μου, αλλά like, μπορείτε να δείτε που, δείχνω, αυτό, το άσπρο, Zero Day poster. Αγαπώ το Zero Day, ωραία, αρχικά το Zero Day με έκανε shape σαν άνθρωπο. Okay. Πολύ praise για μια ταινία η οποία δεν είναι στις top 4 μου, αλλά δεν μπορώ να βάλω 100 ταινίες στα top 4. Okay, because I love too many movies. Αλλά είναι φοβερή ταινία. Εν τω μεταξύ θέλω να κάνω περισσότερα άτομα που τόν στο Zero Day, γιατί δεν είναι καμιά πάρα πολύ γνωστή ταινία. Βέβαια είναι λογικό γιατί δεν είναι και για όλους, you know. Είναι ιδιαίτερη. Αλλά εγώ τη βρίσκω φανταστική. Δεν ξέρω τι γνώμη θα για κάποιος, like, δεν ξέρω και πού να την προτείνω. Γιατί και πάλι είναι ιδιαίτερη ταινία το Zero Day, τι να σας πω. Αλλά εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, αγαπώ found footage, αγαπώ 90s και 2000s. Okay. Είναι American Summer 2000s found footage, alternative culture, male friendships. Και έχει και το disturbing του, γιατί έχει να κάνει με... μην φάμε και μπαν, αλλά νομίζω καταλάβατε. Είναι inspired από το Columbine, να σας το πω έτσι. Και εντάξει, εμένα αυτά τα χαρακτηριστικά μου αρέσουν, αλλά γι' αυτό και μπορεί να είναι ιδιαίτερη για άλλους. Αυτό το οποίο πραγματικά κανένας δεν μπορεί να αγνοήσει στο Zero Day, είτε τον ενδιαφέρει το όλο περιεχόμενο και το vibe είτε όχι, είναι ότι έχει φοβερό σενάριο. Pops
off. Γενικότερα, και ως film student αυτό το έχω παρατηρήσει ακόμη περισσότερο, ο καθένας όταν βλέπει μία ταινία, κυρίως κάνει focus στα πράγματα τα οποία τον ενδιαφέρουν περισσότερο. Εγώ πάντοτε όταν βλέπω μία ταινία, κάνω hyper focus στο σενάριο. Και το Zero Day έχει ένα από τα καλύτερα σενάρια που έχω κάνει witness ποτέ ζωή μου. I'm not even fucking kidding. Period. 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 Οπότε, ναι, γενικότερα, highly recommend, και πάλι δεν είναι για όλους. Γι' αυτό και λίγο δυσκολεύομαι. Αλλά, παιδιά, άμα νομίζετε ότι θα είναι του vibe σας ή μπορείτε να αγνοήσετε το όλο context για να προσέξετε αυτό που σας είπα με το σενάριο, do yourself a favor και δείτε το Zero Day, δεν θα είστε οι ίδιοι μετά. Μετά είδα το βασικά καλησπέρα σας. Okay, a little Greek comedy moment, of course. Και του βάλω 4 αστέρια, μου άρεσε πολύ. Από ό,τι καταλαβαίνω, το βασικά καλησπέρα είναι από τα classics. Και I get it. Okay. Το είχα φάει πολύ στη μάπα πριν το δω, γι' αυτό και το είδα. Αλλά άξιζε το κόπο, μου άρεσε αρκετά. Έχω και ένα φίλο. You know who you are. Ο οποίος του αρέσει πάρα πολύ αυτή η ταινία. Οπότε χαίρομαι και εγώ που την είδα, γιατί ήταν όντως πολύ διασκεδαστική. Μετά είδα το The Truth. Το The Truth, παιδιά, το The Truth. Που άμα είδατε το Study With Me, που άμα δεν το είδατε, like... Get the fuck away from here. Κλείστε αυτό το βίντεο και πηγαίνετε, δείτε το. Ήμουν σε πολύ καλύτερη ψυχολογική κατάσταση τότε. Το The Truth, παιδιά. Λοιπόν, συνειδητοποίησα ότι του είχα βάλει 4 αστέρια, τώρα θα του βάζα 5. Αλλά, that being said, γενικότερα, το The Truth, παιδιά, let me put you on. Το The Truth είναι υπέροχη ταινία. Υπέροχη ταινία. Γενικότερα, εγώ δεν έχω δει πάρα πολλά short films. Okay, το The Truth είναι short film. Δεν έχω δει πολλά short films στη ζωή μου. Δεν με πολύ ελκύουνε. Okay? I want a full-length movie. A show even. Το short film, δεν ξέρω, είμαι λίγο prejudice στο τι θα μου προσφέρει. Αλλά σιγά σιγά αρχίζω και το ξεπερνάω αυτό. Το The Truth είναι ένα παράδειγμα, ωραία. Short film. Είναι πόσο, μισή ώρα? Gagged. Δεν χρειαζόμουν παραπάνω. Είναι ακριβώς ό,τι πρέπει. Gagged. Gagged. Λοιπόν, επίσης κάνει proof το πόσο πραγματικά ταλαντούχος είναι ο Fred Durst. Okay. Cause I'm having my little Limp Bizkit moment. Το ξέρω, not very true Norwegian black metal of me. Αλλά... ναι, αυτός ο άνθρωπος, γιατί είναι δικό του, okay. Κάνει τον πρωταγωνιστή, πριν τη ώρα ότι το έγραψε, το σκηνοθέτησε. He be doing some wonders for cinema. Εδώ και καιρό, δεν είναι κάτι καινούριο. Αλλά πραγματικά ενθουσιάστηκα πάρα πολύ. Και πάλι, like, υπέροχο σενάριο. Gagged με το σενάριο, ήταν τέλειο. Απλά αγαπώ, ήταν ό,τι χρειαζόμουν και ό,τι χρειάζομαι γενικότερα, δηλαδή είναι peak σάτυρα. I love και έπαιζε και φοβερά και ο Wes Borland, υπέροχος. Mockumentary φάση και είναι απλά υπέροχο. Ήθελα να μιλήσω και γι' αυτό και πάλι, άμα δεν έχετε δει το Study With Me μου και σε μια εργασία μου για τη σχολή, δεν το έκανα τελικά γιατί δεν κολούσε πολύ με αυτό που ζήταγε, αλλά τέλος πάντων αυτή την ταινία την είδα και δεν έχω σταματήσει να τη σκέφτομαι από τότε. Έβαλα και τη μάνα μου να τη δει, της άρεσε πάρα πολύ.
That should tell you everything that you need to know. Ωραία. Απλά κλείστε αυτό το βίντεο, δείτε το The Truth και θα με θυμηθείτε. Imperial Plus. Με ενοχλεί το σέπτο μου που το κάνει flip, γιατί La Polizia is closer than you think. Μετά είδα το The Last Jedi, που του βάλα 3 αστέρια. Okay. Γενικότερα αυτή η τριλογία μου αρέσει πάρα πολύ. Η πρώτη ταινία μου άρεσε full. Ξεκάθαρα, το The Force Awakens. Ξεκάθαρα η αγαπημένη μου ταινία σε όλο το Star Wars. Αυτή ήταν λίγο μέση, ήταν λίγο για πρώτη φορά σε όσες Star Wars ταινίες έχω δει δεν καταλάβαινα τι γινότανε. Λίγο, I don't know, το χάσαμε λίγο το plot. Έφαγα και warning από τον Star Wars fanatic φίλο μου, επίσης you know who you are, ότι η τρίτη ταινία αυτής της τριλογίας είναι απλά ό,τι χειρότερο υπάρχει. Δεν την έχω δει, γιατί αρχικά I've been putting it off για αυτόν τον λόγο και επίσης εντάξει, όσο σκατά και να είναι Star Wars δεν θα κάτσω να τη δω στο κινητό, οπότε εντάξει, σε 10 χρόνια από τώρα που θα μου έρθει το ίντερνετ θα τη δω. Μετά είδα το Corner Reconciliation, που του βάλα 5, και πριν πω καν για τα thoughts μου για το Corner Reconciliation, θέλω να πω ότι το έχω σε DVD. Και όχι απλά το έχω σε DVD, το έχω εδώ και χρόνια σε DVD και το συνειδητοποίησα πριν 1 μήνα. Γιατί έρχεται με το CD που είχα πάρει και το The Paradigm Shift, και επειδή έχουν ήδη δύο ταινίες η Korn, είμαι σε φάση, εντάξει δεν θα είναι ταινία, μπορεί να ξέρω εγώ τα music videos or something, οπότε δεν το κοίταξα ποτέ. Και τις προάλλες, τον Ιανουάριο, επειδή βαριόμουν, λέω εντάξει, κάτσε να το δω. Κοίτα ταινία. It's fine, it's fine. Χαίρομαι που το είδα ακόμα και να άρχισα πάρα πολύ καιρό. Ήτανε πάρα πολύ ωραίο. Το ευχαριστήθηκα πιο πολύ και από το Who the Now. Και λατρεύω το Who the Now. Λοιπόν, μου άρεσε πάρα πολύ, ήταν πολύ wholesome. Μου άρεσε που είδαμε την όλη φάση με τον Head και δεν του έχω ιδιαίτερη συμπάθεια μετά από αυτό το ένα post με την Έρικα Κέρκ. Παρ' όλα αυτά ελπίζω να είναι καλά ο άνθρωπος, εντάξει είπαμε, γιατί άμα ξέρετε το όλο context, ξέρετε ότι πέρασε και πολλά, οπότε χάρηκα που είδα την όλη φάση. Και επίσης ευχαριστήθηκα Jonathan Davis Content, έκανε thrive στο Reconciliation. Πω τον λατρεύω αυτόν τον άνθρωπο, καλά εντάξει, πολύ ταλαντούχος και το ένα και το άλλο, he's such a character, το sass του, το humor του, είναι κάτι στιγμές που πραγματικά δεν τον λάτρεψα. Καλά, γενικά τον λατρεύω. Αλλά άμα έχετε δει το Reconciliation καταλαβαίνετε τι εννοώ. Μετά είδα τον Bruno. Γι' αυτό μου αρέσει ο κινηματογράφος. Ωραία. Γι' αυτό μου αρέσει ο κινηματογράφος. Θυμάστε που σας έλεγα στο προηγούμενο wrap-up για το Freddy Got Fingered, ότι η Citizen Kane και μαλακίες Freddy Got Fingered. Νομίζω αυτό δεν είχα πει. Bruno. Εντάξει, του βάλα 4. Δεν ήτανε προτιμώ τον Borat. Αλλά παιδιά, αυτός ο άνθρωπος συνεχίζει να με εκπλήσει. Είναι fucking genius. Και τον Bruno, παρόλο που δεν μου άρεσε περισσότερο από τον Borat, ήταν και πάλι υπέροχο. Ρε πούστη μου, πω, πραγματικά. Δεν. Αγαπώ πόσο κάτι τέτοιες ταινίες και κάτι τέτοιοι άνθρωποι πραγματικά με κάνουν να ερωτεύουμε τον κινηματογράφο. I'm so fucking tired of this deep bullshit. Και το Bruno είναι deep. Είναι τελείως σατιρικό. Είναι τελείως πολιτικό.
Δεν χρειάζεται να βλέπω μια οδοντογλυφίδα και αυτό και καλά να είναι η απεικόνιση της κοινωνίας και το... Παιδιά, no, all you need is a gay evil stylist. Οκ, αυτό το trend κυριολεκτικά ο Μπρούνο. Ωραία, εντάξει. Μετά είδα το Showgirls. Οκ, το Showgirls, 5 αστέρια. Το σκέφτομαι και να τριχιάζω. Absolute Cinema, of course, αλλά δεν το περίμενα να κάνει hit so hard. Είναι μία από αυτές τις ταινίες που πραγματικά τις βλέπεις και μετά πρέπει να κοιτάξεις τον τοίχο για κάτι ώρες. I was left speechless. I was left gagged. I'm leaving. Τι masterpiece που είναι το Showgirls, τι Absolute Cinema. Ξέρει πολύ καλά τι λέει η Μισελ Βεσάζ. Μόνο αυτό έχω να πω. Είναι υπέροχο, το βρήκα πανέμορφο, τόσο όμορφη ιστορία, τόσο καλές ερμηνείες. Χάρηκα τον Κάιλ Μακλάγλαν σε έναν πιο κακό ρόλο. Τον είχα δει στο fucking Twin Peaks που έκανε το Absolute Pookie και ξαφνικά εμφανίζεται στο Showgirls ως μαλάκας. Αυτό το χάρηκα, γιατί το έκανε και καλά. Και γενικά ήταν απλά... Ήτανε... Πώς να την περιγράψω καν αυτή την ταινία. Ήταν απλά υπέροχη. I don't know what to tell you. Πήγαινε δείτε το. Μετά είδα το Family Values Tour. Rewatch και αυτό. 5 αστέρια, of course. Λατρεύω το Family Values. Είναι ένα από τα Roman Empires μου. Το έχω κάνει rewatch αρκετές φορές, οπότε it was about damn time, γιατί είχα να το κάνω rewatch καιρό. Και ναι, όχι, iconic. Ευχαριστήθηκα Rammstein, γιατί όταν το είχα πρώτο δει, δεν πολύ άκουγα. Τώρα που ακούω, πολύ παραπάνω, ευχαριστήθηκα Rammstein. Ανέβασα ένα story, if you know, you know. Πόρε φίλε, εντάξει, icon, δεν μπορώ να το περιγράψω κιόλας για αυτούς που δεν έχουν δει το story μου, γιατί μπαν, τέλος, αλλά ίσως θα έπρεπε απλά να μου κάνετε follow στο Instagram. Μετά έκανα rewatch το Pink Flamingos, το οποίο πήρε 5 αστέρια. Περισσότερο γιατί θυμάμαι να το λατρεύω, αλλά μετά είδα το Female Trouble και το λάτρεψα και το βάλα στο top 4 και με σφάσει ναι, αλλά μου αρέσει περισσότερο από το Pink Flamingos, οπότε το ξανάδα. Ναι, το Female Trouble είναι καλύτερο από το Pink Flamingos, αλλά και το Pink Flamingos παραμένει πραγματικά υπέροχη ταινία, πέρα από την πλάκα. Μία φίλη μου το είδε και του βάλε απέσιο rating και πρέπει να σφάσει like. It's fine, δεν είναι για όλους, έχω περίεργο taste, αλλά αγαπώ John Waters, αγαπώ Divine, αγαπώ Pink Flamingos. Αγαπώ queer history, αγαπώ trash comedies. Bring it on! Μετά από το Pink Flamingos έχουμε μια ταινία η οποία με άλλαξε. Με άλλαξε ως alternative άτομο, με άλλαξε ως συνεφίλ, με άλλαξε ως άντρα, απλά με άλλαξε. Και αυτό είναι το Jackass the Movie. Το οποίο πήρε 5 αστέρια, obviously. Παιδιά, where do I even begin? Where do I even begin? Ο έρωτας της ζωής μου. Γενικότερα το Jackass πλέον. Αλλά μαζί με το όλο Fred Durst fanboying moment, άρχισε γενικότερα
δεν θέλω να κάνω consume πολλά 90s και 2000s media, είναι ένα από τα obsessions μου, όπως είπα και πριν νομίζω. Και έψαχνα πράγματα να βρω. Ένα από τα πιο iconic πράγματα των 2000s ήταν το Jackass, το οποίο το ήξερα πάρα πολύ briefly, ότι ναι, ένα κάτι του MTV ας πούμε, με extreme sport, I don't fucking know. Οπότε αποφάσισα να ξεκινήσω να το βλέπω. Okay. Και είδα την πρώτη ταινία. Λοιπόν, to explain to everyone, που θα έπρεπε να ξέρετε, γιατί είστε τόσο uncultured. Δεν έχει σημασία να εγώ ανακάλυψα τι είναι το Jackass πριν ένα μήνα. Εσείς γιατί δεν ξέρετε. Αλλά επειδή είμαι καλός άνθρωπος θα σας πω τι είναι. Basically, μετά έκανα rewatch στο Mean Girls. Because of course. Okay, that's the duality of a man. Και πήρε 5 αστέρια. Αυτή η γαμμένη ταινία, κάθε φορά που τη βλέπω, γίνεται όλο και καλύτερη στο μυαλό μου. Έχει τόσο πανέξυπνο και πάλι θα πω σενάριο. Και όλοι έχουμε δει το Mean Girls. Right? Άμα κάποιος μου πει ότι δεν έχει δει το Mean Girls, δεν τον πιστεύω. Αλλά το θέμα είναι ότι περισσότεροι νιώθω ότι απλά το βλέπουν μία φορά, γελάνε και το αφήνουν εκεί. Παιδιά, το Mean Girls είναι πανέξυπνη ταινία, δεν θέλω να σας το χαλάσω. Είναι like actually absolute cinema. Και άμα δεν το καταλαβαίνετε αυτό, get another hobby, I don't know what to tell you. Πάντως ο κινηματογράφος δεν είναι για εσάς. Μετά είδα το Formula 1. Γενικότερα αυτή η ταινία δεν πήγε καλά για μένα. Θυμάμαι ακριβώς το σκηνικό. Είχα τελειώσει κάτι εργασίες. Όχι. Είχα τελειώσει διάβασμα γιατί το απόγευμα έδινα. Παραγωγή. Και πώς το λένε, έπρεπε να δω ταινία μετά από όλα αυτά που πέρασα. Και λέω, ωραία, θα βάλω να δω το Formula 1. Και ήταν απέσιο. Πήρε μισό αστέρι. Και μετά λέω, ωραία, θα δω το The Fast and the Furious. Ήταν απέσιο. Πήρε μισό αστέρι. Και μετά λέω, ωραία, θα δω το Hideaway. Μετά είδε το Not Bad. Short film. Και μάλιστα με τη Μανώ από τη Σκάτσαϊ. Και ήταν υπέροχο. Του βάλα 5 αστέρια. Ήταν like actually insane. Για το πόσο λίγο ήταν. Ήταν οριακά σαν διαφήμιση, αλλά εγώ το ευχαριστήθηκα. Κατάλαβα και το meaning. Πολύ ωραίο σινεματόγραφοι, ρούχα, τα ανατάλλω, visually, πολύ όμορφο. Και για τα λεπτά που ήταν, πιστεύω ότι το meaning το οποίο ήθελα να περάσει, το πέρασε. Και η Μανώ, she popped off, δεν το περίμενα. Μπράβο. Έτσι να συνεχίσουμε. Μετά είδα το The Bunny Game και πήρε 1,5 αστέρια. Το The Bunny Game ξεκίνησε πάρα πολύ ωραία. Μέχρι που συνέχισε πάρα πολύ άσχημα. Ήταν ξεκάθαρα τεχνικό το θέμα. Και προβληματίζομαι γιατί εγώ λατρεύω τον extreme κινηματογράφο. Γιατί το The Bunny Game είναι extreme κινηματογράφος, δεν θα το βρείτε στο your classic site, you gotta go you gotta go dig a little deeper. Και κάποιος με ρώτησε και recommendation για sites με extreme κινηματογράφο και η απάντησή μου σε αυτό είναι go figure it out, man. Αλλά λοιπόν, λατρεύω τον extreme κινηματογράφο, αλλά για κάποιο λόγο οι περισσότεροι δημιουργοί έχω την εντύπωση ότι νομίζουν ότι το ότι είναι extreme κινηματογράφος που δεν χρειάζεται να είναι καλή η ταινία τους τεχνικά. Δεν ισχύει αυτό. Δεν βλέπω την ταινία σου για τον gore. Αλλιώς δεν θα ήταν extreme κινηματογράφος, μπορούσα να πάω να δω και snuff.
Ναι, και απλά το τεχνικό κομμάτι λίγο το γάμισε. Και τέλος, είδα το πρώτο Deadpool. Και το Deadpool έχει... Όταν κάποιος βλέπει το Deadpool, υπάρχουν δύο τύποι ανθρώπων. Αυτοί οι οποίοι έχουν obsession με τους super heroes και βρίσκουν comfort στο Deadpool, οπότε γίνεται το μεγαλύτερο obsession στους ever, συνήθως μικρότερα παιδιά κιόλας. Μικρότερα εννοώ έφηβοι. Δεν θα έπρεπε ένα μικρό παιδί να βλέπει τον Deadpool, αλλά τέλος πάντων. Οι άνθρωποι οι οποίοι μπορεί τεχνικά, ξέρω εγώ, πέρα από το σενάριο να το θεώρησαν ωραίο, αλλά το σενάριο να τους έκανε throw off. Γιατί το θεώρησαν παιδιάστικο, Marvel humor και Λοιπόν, και θα μου πείτε, Eugene, εσένα σου άρεσε επειδή βρήκες comfort στον Deadpool, γιατί είσαι 15 χρονών apparently, ή ως φυσιολογικός άνθρωπος σου άρεσε, ξέρω εγώ, δεν ξέρω, το παίξιμο, το cinematography, κάτι άλλο. Και θα σας πω ότι το χιούμορ που χρησιμοποιήθηκε στο Deadpool είναι το χιούμορ μου. Mic drop. That's all that I gotta say for myself. Δεν είμαι σοβαρός άνθρωπος. Ωραία. Αυτό είναι το χιούμορ μου. Ναι. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε. Βλέπετε αυτό το κανάλι με τη δικιά σας επιλογή. Δεν μπορείτε να με κρίνετε εμένα για το χιούμορ που έχω. Όσοι με ξέρουν ότι είμαι ένας πάρα πολύ... Είμαι κυριολεκτικά Fred Durst. That's all that I'm gonna say. Και δεν με πιστεύετε, ας με ακολουθήσετε στο Instagram. Γιατί έκανα quiz για το ποιος member του Slim Biscuit είμαι. Και μαντέψτε ποιος βγήκα. Όχι, δηλαδή, take a hard guess. Take a hard guess. Ποιος είμαι? Αυτό είναι το χιούμορ μου. Παιδιάστικο, cringe, hashtag Marvel humor. You'd hate to be around me. You'd hate to be around me. Ναι. Αυτά λοιπόν. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, κάντε subscribe στο κανάλι μου αν δεν έχετε κάνει ακόμα. Όπως λέω συνέχεια, να με κάνετε follow στο Instagram και στο TikTok. Είναι Beachgang Mozzarella, όπως και εδώ. Δεν έχω ιδέα πότε θα ανεβάσω αυτό το βίντεο. Δεν έχω ιδέα πότε θα το ξαναπούμε. But you know what? Ελπίζω να περνάτε καλά. Και ελπίζω that you keep on rolling.